Γεια σας και καλώς ήρθατε και πάλι στο κανάλι μου στο YouTube. Όπως σας είπα στο εισαγωγικό βίντεο, θα ξεκινήσουμε τα μαθήματα φωτογραφίας με ένα συνοπτικό βίντεο για την ιστορία της φωτογραφίας. Μπορεί να χρειαστούν και δύο βιντεάκια πιο μικρής διάρκειας. Θα δούμε. Τώρα που είναι καλοκαίρι, τα βιντεάκια για τα μαθήματα φωτογραφίας θα είναι λιγότερα. Από το Σεπτέμβριο και μετά θα μπούμε πιο εντατικά, έτσι ώστε να ακολουθούμε και τους ρυθμούς της ζωής. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Η φωτογραφία βασίζεται σε ένα φυσικό γεγονός, την κάμερα obscura, δηλαδή στα ελληνικά το σκοτεινό δωμάτιο, το σκοτεινό θάλαμο. Η φωτογραφία βασίζεται στο φυσικό φαινόμενο στο οποίο ισχύει ότι σε ένα σκοτεινό θάλαμο, σε ένα σκοτεινό δωμάτιο, αν ανοίξουμε από τη μία πλευρά μία μικρή τρύπα, τότε θα δούμε το είδωλο που βρίσκεται απέναντι από αυτή την τρύπα να εμφανίζεται αντεστραμμένο και με σωστή προοπτική και σωστά χρώματα στον απέναντι από την τρύπα εσωτερικό τοίχο. Αυτό λοιπόν το σκοτεινό δωμάτιο, αυτός ο σκοτεινός θάλαμος καλείται κάμερα obscura. Δεν είναι καινούργια εφεύρεση η κάμερα obscura. Την εφεύραν ταυτόχρονα πολλοί λαοί. Ο Μόζη, ο Αλχαζέν, αλλά και ο δικός μας, ο Αριστοτέλης. Έτσι, από τα πολύ παλιά χρόνια, το φυσικό κομμάτι της φωτογραφίας, η οπτική δηλαδή της φωτογραφίας, υπάρχει και είναι γνωστή ως κάμερα obscura. Το 1490 πρώτος ο Λεωνάρντο Νταβίντσι έγραψε για την κάμερα obscura. Έκανε μια αναλυτική περιγραφή, έτσι έκανε γνωστό και στον υπόλοιπο απλό κόσμο το τι σημαίνει κάμερα obscura και τι ακριβώς κάνει αυτή η εφεύρεση. Το 1700 ήταν πλέον μια κοινή εφεύρεση και πάρα πολλοί καλλιτέχνες τη χρησιμοποιούσαν. Έτσι, μεγάλοι καλλιτέχνες όπως ο Ρεμπράντ ή ο Καραβάτζιο τη χρησιμοποιούσαν για να φτιάξουν τα έργα τους. Άρα, κάνανε και αυτοί μια μικρή αντιγραφή. Πράγμα το οποίο όμως είναι πολύ καλό, γιατί αρκετοί πίνακες είναι πιστά αντίγραφα σχεδόν φωτογραφικά περιοχών του παρελθόντος. Έτσι ουσιαστικά πάρα πολλοί ζωγράφοι λειτουργούσαν ως φωτογράφοι έχοντας το οπτικό μέρος της φωτογραφίας χωρίς το χημικό. Το 1724 ο Τζόχαν Χένρι Σούλτζε κατάλαβε ότι κάποιες ουσίες με κάποια άλατα του αργύρου όταν τα έκανε επάλυψη σε ένα χαρτί και το άφηνε έξω στον ήλιο, αυτά σκούραιναν, μαύριζαν. Οπότε όταν έβαζε πάνω στα χαρτιά διάφορα αντικείμενα έβγαινε το σχήμα τους. Όμως δυστυχώς αυτό το μαύρισμα δεν κρατούσε για πολύ. Δεν στερεωνόταν όπως λέμε στη γλώσσα της φωτογραφίας. Πρωτοπόρος λοιπόν ο Ιωσήφ Νικηφόρος Νιέψ το 1826 δημιουργεί την πρώτη φωτογραφία. Είναι μια ηλιογραφία όπως την ονομάζει. Δηλαδή εκθέτει κατευθείαν ένα ευαίσθητο χαρτί ή πλάκα, ας το πούμε καλύτερα, στην ταράτσα του σπιτιού του. Πάρα πολλές ώρες. Στο τέλος βλέπουμε ότι στο είδωλο έχει και από τις δυο μεριές ηλιοφάνεια, που σημαίνει ότι για αρκετές ώρες εξέθεται αυτό το φωτοευαίσθητο υλικό και έτσι δημιουργεί την πρώτη φωτογραφία. Το 1833 ο Νταγκέρ στη Γαλλία όμως δημιουργεί την πρώτη πραγματική εικόνα. Την ονομάζει δακεροτυπία. Έτσι χρησιμοποιώντας το μπροστά τμήμα της κάμερα obscura και μια δική του εφεύρεση κατά την οποία ευαισθητοποιεί μια μεταλλική πλάκα, φωτογραφίζει πραγματικά για πρώτη φορά. Το 1839 προς τιμή της η γαλλική κυβέρνηση αγοράζει αυτή την πατέντα του Ντακέρ, την δακεροτυπία, και τη δίνει δωρεάν στον κόσμο. Λοιπόν, ζήτω η Γαλλία. Μετά τη δωρεάν παραχώρηση της πατέντας στον κόσμο από τη γαλλική κυβέρνηση, η ανάπτυξη της φωτογραφίας είναι αλματώδης. Και για όσους αρέσκονται να βγάζουν selfie, πρέπει να γνωρίζουν ότι είναι μια πολύ παλιά ιστορία. Το 1839 έχουμε την πρώτη selfie από τον Ρόμπερτ Κορνίλιους. Μεγάλη εφεύρεση ακολουθεί το 1840 από τον Τάλμποτ στην Αγγλία. Ο Τάλμποτ εφευρίσκει έναν τρόπο να αναπαράγει την εικόνα πολλές φορές. Δηλαδή είναι ο δημιουργός του πρώτου αρνητικού. Θεωρητικά πηγαίνει στα δικαστήρια και προσπαθεί να κατοχυρώσει την πατέντα. Όμως ταυτόχρονα σε άλλες χώρες όπως Γερμανία και Γαλλία κάποιοι άλλοι άνθρωποι κάνουν το ίδιο χωρίς να ζητούν τα εύσημα και χωρίς να θέλουν κάποια άδεια για να χρησιμοποιήσει την πατέντα τους.
Έτσι ο Τάλμποτ μετά από πολλούς δικαστικούς αγώνες χάνει και παρατάει την ενασχόλησή του με τη φωτογραφία. Ίσως ο εφευρέτης του αρνητικού, ίσως όχι. Πάντως είναι σίγουρο ότι έμεινε με αρνητικό πρόσημο στην ιστορία της φωτογραφίας. Και πρέπει σίγουρα σαν Έλληνες να αναφέρουμε το Σερ Τζον Χέρτσελ, στον οποίο οφείλουμε και το όνομα φωτογραφία. Έως την ονοματοδοσία από το Σερ Τζον, που σημαίνει φως και γραφή, φωτογραφία, ο κάθε εφευρέτης ονόμαζε τη φωτογραφία σύμφωνα με το όνομά του ή με κάποιο όνομα που κατά βούληση αυτός έδινε. Παράδειγμα, ο Τάλμποτ καλοτυπία, ο Δαγκέρ δακεροτυπία. Έτσι έρχεται ο Σερ Τζον και ονοματοδοτεί αυτή την εφεύρεση με το ελληνικό όνομα φωτογραφία. Ευχαριστούμε Σερ Τζον. Το 1850, και επειδή η φωτογραφία πλέον έχει γίνει διάσημη, αναγκάζονται να κάνουν κινούμενα στούντιο, τα οποία βοηθούν πάρα πολύ στη φωτοειδησιογραφία, βλέπε στον Αμερικάνικο εμφύλιο πόλεμο. Έτσι παρατηρούμε άμαξες που τις έρνουν υποζύγια να γίνονται στούντιο και σκοτεινοί θάλαμοι, έτσι ώστε να μπορούν στον τόπο να εμφανίζουν και να εκτυπώνουν και να παραδίδουν τη δουλειά τους. Το 1861 έχουμε την πρώτη επεξεργασία εικόνας. Ο γνωστός πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών, ο Άβρααμ Λίνκολν, ήταν ένας πάρα πολύ έξυπνος άνθρωπος, αλλά δεν είχε την ανάλογη κορμοστασιά. Έτσι τοποθετήθηκε το κεφάλι του στην κορμοστασιά ενός καλήγραμμου κυρίου. Έτσι έχουμε το πρώτο Photoshop εντός εισαγωγικών στον κόσμο. Επίσης το 1861, ακούστε, έχουμε την πρώτη έχρωμη φωτογραφία, που δεν είναι τίποτα άλλο από μια κορδέλα. Ο James Clerk Maxwell λοιπόν δημιουργεί την πρώτη έχρωμη φωτογραφία που απεικονίζει μια κορδέλα. Το 1871 έρχεται η Επανάσταση. Εφευρίσκεται για πρώτη φορά το ζελατινώδες φιλμ. Δηλαδή, έως τότε οι φωτογράφοι έπρεπε να αλείψουν με ένα φωτοευαίσθητο υλικό μια επιφάνεια. Είτε αυτό ήταν η πλάκα του Δαγκέρ, είτε αυτό ήταν ένα κομμάτι χαρτί. Όμως τώρα δημιουργούν για πρώτη φορά ένα ζελατινώδες φιλμ ξηρό, όχι υγρό πλέον. Πράγμα το οποίο σημαίνει ότι μπορεί να μεταφερθεί παντού και με ασφάλεια. Έτσι η φωτογραφία γίνεται πιο εύκολη και μπορεί να ταξιδέψει σχεδόν παντού. Το 1871 λοιπόν ο Ρίτσαρντ Λι Μάντοξ βοηθάει πάρα πολύ με την εφεύρεση του ζελατινώδες ξηρού φιλμ στην διάδοση της φωτογραφίας. Το 1878 και με αφορμή, ακούστε, ένα στοίχημα, ο Άγγλος Μέιμπριτς φωτογράφησε με 12 κάμερες σε σειρά ένα άλογο, θέλοντας να αποδείξει ότι το άλογο κάποια στιγμή του τρεξίματός του ύπταται του εδάφους. Η Μεγάλη Επανάσταση έρχεται το 1885. Έως τότε ήταν πολύ δύσκολο να είσαι φωτογράφος. Οι μηχανές ακριβές, η τεχνογνωσία δύσκολη. Έρχεται λοιπόν ο Τζορτζ Ίσμαν στην Αμερική και ιδρύει την εταιρεία Kodak. Γιατί Kodak του άρεσε απλώς το γράμμα K. Ιδρύοντας λοιπόν αυτή την εταιρεία, πρωτοστατεί και δημιουργεί μία φωτογραφική μηχανή με ένα φιλμ 100 πόζες. Αυτό το φιλμ είναι ήδη περασμένο στη μηχανή και αυτός που αγοράζει τη μηχανή τραβάει αυτό το φιλμ τις 100 πόζες δηλαδή αυτές και όταν τελειώσει το στέλνει πίσω στην εταιρεία. Η εταιρεία τυπώνει αυτό το φιλμ, του το τοποθετεί σε ένα φάκελο μαζί με τις φωτογραφίες, του ξαναγεμίζει τη μηχανή και του τη στέλνει πίσω. Έτσι η φωτογραφία γίνεται το πιο απλό πράγμα στον κόσμο και διαδίδεται ταχύτατα. Ακόμα και ένας απλός άνθρωπος μπορεί να γίνει ενδυνάμει φωτογράφος. Το 1925 έχουμε μια πολύ μεγάλη εφεύρεση στη φωτογραφία και κάποιοι από εσάς θα τη γνωρίζουν, την πρώτη Leica. Ο Όσκαρ Μπάρνακ λοιπόν στη Γερμανία έφτιαξε την πρώτη Leica κάμερα βασισμένη στο τότε κινηματογραφικό φιλμ. Ένα πολύ μικρό αρνητικό και μια πολύ μικρή κάμερα σε σχέση με τα δεδομένα της εποχής, η οποία ταξίδεψε σε όλο τον κόσμο και φωτογράφησε όλα τα μεγάλα γεγονότα του πλανήτη. Τέλος πλέον οι δύσχριστες τεράστιες κάμερες. Μπορούσε ένας φωτογράφος να κουβαλάει 2 και 3 μηχανές μαζί του, φορτωμένες με το υπέροχο αυτό 135 γνωστό φιλμ. Έτσι η φωτογραφία έκανε άλματα. Μπράβο Όσκαρ Μπάρνακ. 20 χρόνια μετά την εφεύρεση του Όσκαρ Μπάρνακ έχουμε το 1949 την πρώτη SLR, την πρώτη μονοοπτική με καθρέφτη μηχανή.
Το 1957 έχουμε την πρώτη ψηφιακή εικόνα από σκανάρισμα. Το 1975 ο Steve Sasson φτιάχνει την πρώτη digital κάμερα, δηλαδή την πρώτη ψηφιακή φωτογραφική μηχανή για την Kodak. Η Kodak όμως, ήδη βγάζοντας πάρα πολλά λεφτά από τα φιλμάκια, δεν επενδύει σε αυτό και έτσι το 2012 κλείνει οριστικά. Το 1990 έχουμε την πρώτη πραγματική ψηφιακή φωτογραφική μηχανή. Και να, ξεκινάει η επανάσταση του ψηφιακού μέσου στη φωτογραφία. Κρίμα για το φίλο. Για όλους εμάς που το αγαπήσαμε και το χρησιμοποιούμε ακόμα. Η φωτογραφία λοιπόν στην ψηφιακή εποχή, είτε με μια SLR, είτε με μια mirrorless, είτε με μια compact, είναι εύκολη και προσβάσιμη για όλους. Το 2000 δεν αργεί να εμφανιστεί το πρώτο κινητό με φωτογραφική μηχανή. Και έτσι η φωτογραφία γίνεται κτήμα όλου του κόσμου. 20 χρόνια μετά το πρώτο κινητό τηλέφωνο με φωτογραφική μηχανή, η τεχνολογία έχει ξεφύγει. Όλοι πλέον έχουν υψηλής ανάλυσης φωτογραφικές μηχανές στο κινητό τους και όλοι έχουν γίνει ενδυνάμει φωτογράφοι. Όλη η γη κατακλείζεται από εικόνες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Όλοι βγάζουμε φωτογραφίες, όλοι ασχολούμαστε με τη φωτογραφία, έτσι η φωτογραφία μας ενώνει. Η φωτογραφία έχει γίνει ένα παγκόσμιο γεγονός. Ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεό μου. Είναι μια καλή αρχή στον κόσμο της φωτογραφίας το να ξέρεις από πού προήλθε η φωτογραφία και μέχρι τις μέρες μας που έφτασε. Αν θέλετε να παρακολουθείτε παρόμοια βίντεο και να μάθετε τα πάντα γύρω από τη φωτογραφία, μην ξεχνάτε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου και να πατήσετε την εικόνα με το καμπανάκι. Μέχρι την άλλη φορά, γεια σας.